τι θα γίνει, θα έρθεις? Έρχομαι τώρα. Πότε? Σώνονται τα Τσίπρα. Πάω. Με το που... Μ' αφήνεις εγώ. Καλά, είπαμε τις μιζέδες μετά θα τις πιούμε τώρα, τις ξεκίνησες. Είναι άλλη αυτή. Είναι άλλη αυτή. Πρόχειρη. Γεια και χαρά, καλή μας φίλη. Γεια σας και από μένα. Είμαστε αδερφοί Μαλλιόρα. Είμαι ο Γιώργος. Κάτσε να φάω πρώτα. Εδώ δεν έγινε και ο Ανδρέας ο Παγανός. Λοιπόν, μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπερκερ. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και τα συμπολογήματα. Λοιπόν, τι λέμε μετά? Παπίνω και Λοιπόν, παιδιά, στην παρέα μας είναι και ο Γιώργος ο Καραγιάννης. Καλά, πες τα εσύ. Σεφ. Γεια. Όχι να ετοιμάσω το μυζιάκι, μη έτοιμο είναι. Φεύγα, δεν με αφήσεις να πω. Λοιπόν, μαζί μας είναι, στην παρέα μας είναι και ο Γιώργος Καραγιάννης, αλλά δεν μπορεί να είναι πάντα εδώ μαζί μας, γιατί είναι μακριά, μένει στην Αθήνα. Εμείς κάνουμε τα γυρίσματα μετά τη δουλειά στο εργοστάσιο. Λοιπόν, σήμερα έχω να σας δείξω ένα παστορμά κεμπάπ. Όπως σας υποσχεθήκαμε, θα κάνουμε και άλλα κεμπάπ εκτός από αυτά που έχουμε δείξει μέχρι τώρα και έπειτα και συνέχεια. Πρόβιος κιμάς, 500 γραμμάρια, 500 γραμμάρια μοσχάρι και οι δύο με αρκετό λίπος, 2 φορές περασμένοι, γιατί είπαμε στο κεμπάπ περνάμε το κιμά 2 φορές και 100 γραμμάρια παστούρμα ψιλοκομμένο μαζί με το τσιμένι, με την επικάλυψη που έχει απ' έξω, δηλαδή μην τη βγάλετε, γιατί αυτό θα δώσει και τη γεύση. Λοιπόν, από μπαχαρικά θα χρησιμοποιήσουμε 10 γραμμάρια για 1 κιλό είναι, το υπολογίζω χωρίς το μπαστούρμα. 10 γραμμάρια θα ρίξουμε ζωμό μοσχάρι. Εξαιρετικός ζωμός, χωρίς γλουταμινικά. Η μοναδική ζωμή στην Ελλάδα, μπορεί και στον κόσμο, που δεν έχουν γλουταμινικά. Και 40 γραμμάρια μείγμα καρικευμάτων για ερνή πρόβατο κατσίκι. Τώρα είναι και σε μικρές συσκευασίες, μπορείτε να τα παραγγείλετε. Ενώ μέχρι τώρα τα είχαμε σε μεγάλες συσκευασίες, αυτά τα δύο. Λοιπόν, αφού διαλυθούν τα υλικά μας εδώ πέρα μέσα, πάμε να ενώσουμε τους κιμάδες. Αυτό. Εφόσον γίνει ομοιόμορφη κατανομή, θα προσθέσουμε μετά και τα υγρά και θα ζυμώσουμε πολύ καλά. Το νερό που χρησιμοποιούμε είναι 100 ml. Θέλουμε να πάρουμε έναν κιμά με υφή σαν λάσπη. Αν δείτε ότι οι κιμάδες σας είναι αρκετά στεγνοί, δεν έχουν υγρασία δηλαδή, βάλτε 120 ml νερό. Λοιπόν, θέλει καλό ζύμωμα το κεμπάπ για να αποκτήσει ελαστικότητα. Στην ελαστικότητα θα βοηθήσουν πάρα πολύ και τα μείγματά μας. Κυρίως το μείγμα για πρόβατο αρνί κατσίκι. Βλέπετε, είναι σαν λάσπη. Αυτό κολλάει στη λάμα και δεν ξεκολλάει με τίποτα. Είτε το περάσετε ζεστό όταν εννοώ εκτός ψυγείου με θερμοκρασία δωματίου, είτε το περάσετε κρύο στη λάμα. Οι κιμάδες όταν ζυμώνονται καλό είναι να είναι κρύοι, όπως και εδώ σε μένα τώρα. Ένα καλό ζύμωμα ακόμα και είμαστε έτοιμοι. Να προτιμήσετε να το κάνετε τουλάχιστον 24 ώρες πριν ή τουλάχιστον από την προηγούμενη μέρα, 12 ώρες δηλαδή, αλλά μην το αφήσετε λιγότερο από 2 ώρες πριν ψήσετε. Εμείς θα ψήσουμε αύριο. Σήμερα θα φτιάξουμε ζέδες, να φάμε. Συνέχισε εκεί πέρα εσύ τα τσίπουρα, έρχομαι κι εγώ. Λοιπόν, άντε, γεια μας. Καλώς ήρθες. Λέμε καλώς ήρθες γιατί ήρθε όχι και από κοντά, από την Ελβετία ο Βασίλης. Πελάτες παλιός, ψήσαμε, κάναμε και γλέντια πάνω εκεί πέρα. Έχουμε και σχετικό βίντεο. Οπότε καταλαβαίνετε γιατί δυσκολεύτηκα να το σηκώσω πριν να βοηθήσει. Λοιπόν, στην υγεία σας παιδιά. Στην υγεία σας παιδιά. Γεια σας. Καλές δουλειές. Ευχαριστούμε. Καλή κατάσταση. Θα δούμε πώς θα φύγουμε, δεν ξέρω.
Κουρδοκλώντας. Για βλέπεις, σπεσιαλιτέ. Καλό. Δεν κατάλαβε τι είπα. Συνταγή του πατέρα μας. Ψωμί δεν έβαλε. Ναι. Σκουρδαλιά θέλει ψωμί. Με ψωμί μπορεί να κάνεις και ταραμοσαλάτα. Ναι. Ναι. Ταραμοσαλάτα με μαύρο ψωμί. Ναι. Α, Ναι, δεν το έχουμε φτιάξει με μαύρο ψωμί. Ναι, ναι. με κυρία παλιά. Ναι, ναι, ναι. Στην Κεφαλανά. Στην υγεία της κυρίας. Άρα, Άντε, γεια μας. Στην υγεία σας, παιδιά. Γεια μας, γεια μας. Μια χαρά βουλεύκες βλέπω αυτό, Τι κάνω, έχω κύριο Τσιπρά είδα. Μια χαρά είσαι. 120 γραμμάρια, παιδιά. Άστο, Τι κάνω. Εδώ γιατί. Πού πας. Λοιπόν, εγώ νόμιζα ήξερες. Λοιπόν, 120 γραμμάρια, βρεγμένα χέρια, οπωσδήποτε. Σας έχω δείξει σε όλα τα κεμπάπ που έχουμε κάνει, σας δείχνω τον τρόπο που τα περνάμε, αλλά για κάποιους που μας βλέπουν πρώτη φορά, το ξαναδείχνω. Με βρεγμένα χέρια πρώτα το απλώνουμε προς τα κάτω. Εγώ το υπολογίζω αυτή την ποσότητα για τη δικιά μου την ψαριά που είναι περίπου 30 πόντους φάρδωση σκάφη, οπότε κάνω ένα κεμπάπ γύρω στους 25 πόντους. Και του δίνουμε και το χαρακτηριστικό αυτό σχήμα του κεμπάπ. Έχουμε ανάψει και τη φωτιά. Πολλές φορές ανάβουμε τη φωτιά μέσα σε αυτό το καλάθι για κάρβουνα που έχουμε για να ψήνουμε γύρω, γιατί εδώ ανάβει πολύ πιο γρήγορα, και μετά απλά κάνουμε μια τούμπα και το αδειάζουμε. Και από ό,τι βλέπω είναι σχεδόν έτοιμη η φωτιά. Σε λίγο θα τα ψήσουμε. Εγώ συνεχίζω εδώ πέρα με το τέτοιο, ο Αντρέας με κοιτάει, άμα τα κάνω καλά. Δεν κάνεις και εσύ. Επειδή ο μικρός λέει δεν αναλαμβάνει να τα γυρνάει αυτά στις λάμες. Πώς δεν αναλαμβάνω. Ναι, πώς, ναι. Γι' αυτό και έβαλα και μερικά στα κουντουσούβλια για να έχω το κεφάλι μίσυχο, γιατί ήταν πολλά. Κάντε κάτω εδώ να κερδίσουμε χώρο. Βάλτε να δω πόσο πιάνει. Έχω ακόμα ένα. Βάλτε εκεί. Ωραία. Έτσι. Λοιπόν, θέλουμε δυνατή φωτιά και σύντομα γυρίσματα εδώ στις λάμες. Τα άλλα γυρίζουν μόνα τους. Και λίγες πιπεριές για το σερβίρισμα, κόκκινες, φλωρίνες, και θα ψήσουμε και καμία καυτερή σε λίγο. Εξαιρετική γεύση αυτού του κεμπάπ, το έχω κάνει μόνος μου στο σπίτι 2-3 φορές. Θα σας δείξουμε και άλλα κεμπάπ, είναι μακρύς ο κατάλογος, και μετά θα αρχίσουμε να παίζουμε με τις γεύσεις, γιατί αλίμονο αν η γεύση ήταν μόνο μία. Να βάλουμε και τον απορροφητήρα εδώ, γιατί σε λίγο θα έχουμε λίπη. Κοιτάξτε εδώ στην περιστροφή, έχουμε ομαλό χρώμα, ομοιόμορφο σε όλη την επιφάνεια του κεμπάπ. Και εδώ θα μπορούσαμε να το κάνουμε και λίγο πιο χοντρό αν θέλαμε. Όποιον και από τους δύο τρόπους να επιλέξετε είναι πολύ καλός. Σε άλλα σημεία η φωτιά είναι λίγο πιο δυνατή, θέλουν πιο γρήγορα γυρίσματα ή τα αλλάζουμε και θέση. Η περιστροφή πάντα αργεί να πάρει χρώμα. Συνεχίζουμε τα γυρίσματα. Αρχίζουν και παίρνουν πάρα πολύ ωραίο χρώμα.
Αυτά στις λάμες, 1-2 φορές θα τα γυρίσω ακόμα και σύντομα γυρίσματα και θα τα βγάλω. Εδώ μπορούμε να βάλουμε και πιτούλα πάνω, να μαζέψουμε λίγα από τα λίπη τους και από εδώ. Γιατί θα ψήσουμε πιτούλες από καλαμπόκι αυτή τη φορά για να σερβίρουμε το κεμπάπ. Αυτό το χρώμα θέλω. Βλέπετε εδώ το χρώμα έρχεται πιο αργά και σταθερά. Διαφορετικός τρόπος ψησίματος, διαφορετικό γευστικό αποτέλεσμα. Το καλύτερο είναι σχετικό. Απλά ελέγχω και την άλλη πλευρά τώρα και θα τα βγάλω. Κάθε ένα από τα κεμπάπ που βγαίνει θα τα ακουμπήσω πάνω σε πίτες να πάρουν το λιπάκι και μετά θα τις ψήσω. Μην βιάζεις εσύ μικρέ. Πρέπει να δείξουμε, όχι να μην πάρεις καθόλου. Κοίτα εδώ, ελαστικότητα. Ελαστικό, Και σε αυτό. Όλα μας τα κεμπάπ είναι ελαστικά. Δεν και σπάνε. μυρωδιά σπάει μύτες. Θα δούμε πού θα σπάσει. Μήπως το έκανες προπάνης του ή στο γυμναστήριο τίποτα. Τα έχω ενώσει, τα έκανα κύκλο. Τώρα μπορείς να φας. Πού το Πάλι πας? δοκίμασες. Εγώ θα στήσω ένα πιατάκι εδώ πέρα. Με μπόλικο κρεμμυδάκι μαϊδανό στην άκρη. Μπόλικη ντοματούλα εδώ. Φυσικά δεν μπορούσε να λείπει το τζατζικάκι. Θα μπορούσαμε να βάλουμε και μια πιπερίτσα. Θα μπορούσαμε να βάλουμε και μια καυτερή πιπεριά. Τις ψήνουμε εδώ πέρα για τους τεριακλίδες. Έχουμε και πίτες εδώ γιατί σήμερα έχουμε και... Τώρα τις γύρισες. Έχουμε και φίλους. Εγώ ακόμα δεν δοκίμασα. Θα δοκιμάσουμε αυτό. Καλό. Δεν κόβεται. Δεν δεις πόσο λες. Ναι, άλλο πράγμα. Απόλυτα ισορροπημένο. Εξαιρετική γεύση. Φτιάξουμε μια πίτα. Εγώ θα φτιάξουμε τα... Θα φτιάξουμε αυτά εδώ. Που είναι από την περιστροφή. Είναι ψημένη αυτή. Ψημένη είναι. Ναι, όλοι ψημένες είναι. Για να το δω και έτσι. Πολύ ωραία η πίτα. Ωραία. Λοιπόν, Τι λοιπόν, έχει τη βλέπω πολύ αγωνία. Έχει Εκτινάζει. λοιπόν. Ω Παναγία μου. Φτάνει. Μπούκουσες. Παιδί μου, τι βγάζεις, θα φύγει το τυραννό. Θα φάω. Άντε, γεια μας. Στην υγεία σας, παιδιά. Στην υγεία σας, παιδιά. Στην υγεία σας και εσάς που Γεια σας, έχουμε γεια παρέα σας. σήμερα. Άι. Τέλειο. Να κάψουμε τις πίτες. Έτοιμοι. Κάηκαν οι δυο. Λοιπόν, εδώ παιδιά, θα σας χαιρετήσουμε ένα εξαιρετικό κεμπάπ, δοκιμάστε το. Γεια μας πάλι, στην υγεία σας, καλά ψησίματα. Γεια σας παιδιά, καλά ψησίματα με καλή παρέα. Τα ξαναλέμε στο επόμενο κεμπάπ.